Ο πλαστικός χειρουργός Ιωάννης Ζάγκος από την Elite Plastic Surgery μας ενημερώνει για την λιπομεταφορά. Κύριε Ζάγκο, τι είναι η λιπομεταφορά? Η λιπομεταφορά είναι η μεταφορά του λίπους που παίρνουμε από μια λιποαναρρόφηση σε κάποια άλλη περιοχή του σώματος στον ίδιο ασθενή. Ουσιαστικά μέσω της λιποαναρρόφησης κρατάμε κάποιο από αυτό το λίπος, το επεξεργαζόμαστε ειδικά και το μεταφέρουμε σε διάφορες περιοχές του πρόσωπου και στο σώμα. Ποια είναι η διαδικασία της λιπομεταφοράς? Η διαδικασία είναι η εξής: κάνουμε μια λιποαναρρόφηση, είτε αυτή είναι κλασική λιποαναρρόφηση, είτε είναι υποβοηθούμενη. Κρατάμε με αποστηρωμένο τρόπο το λίπος που παίρνουμε από αυτή τη λιποαναρρόφηση και στη συνέχεια το φυγοκεντρούμε σε ένα ειδικό μηχάνημα. Κρατάμε τα βλαστοκύτταρα του λίπους, τα οποία και τα μεταφέρουμε στην περιοχή που θέλουμε να δώσουμε τον όγκο. Σε ποιες περιοχές του προσώπου και σε ποιες περιοχές του σώματος μπορεί να πραγματοποιηθεί? Στο πρόσωπο μπορούμε να κάνουμε λιπομεταφορά σε πολλές περιοχές. Είναι ουσιαστικά σε όλες τις περιοχές μπορούμε να βάλουμε ιαλουρονικό για να δώσουμε όγκο. Για την λιπομεταφορά του προσώπου χρειάζεται εκτός από τη φυγοκέντρηση μια εξτρά διαδικασία, το λίπος, για να φτιάξουμε το λεγόμενο nano fat, δηλαδή να φτιάξουμε το πλήρως ενεργοποιημένο βλαστοκύτταρο του λίπους, το οποίο θα μας δώσει και τη διάρκεια. Οπότε μπορεί να μπει στα ζυγωματικά, μπορεί να μπει στις γωνίες της κάτω γνάθου, μπορεί να μπει ακόμη και στα χείλη. Ουσιαστικά δίνουμε όγκο με το λίπος, όπως δίνουμε και με το ιαλουρονικό. Στο σώμα, οι δύο κύριες περιοχές που μπορούμε να κάνουμε λιπομεταφορά είναι το στήθος, ο μαστός, για να κάνουμε μια αυξητική μαστού με λίπος, και η γλουτή, όπου μπορούμε να κάνουμε μια αυξητική γλουτών και ανάρθρωση γλουτών με λίπος. Επίσης υπάρχουν και άλλες περιοχές που μπορούμε να βάλουμε λίπος, οι οποίες δεν έγκυται στο κομμάτι της αισθητικής πλαστικής χειρουργικής όσο της επανορθωτικής, όπως είναι μια εγκαυματική ουλή, όπως είναι ένα τραύμα, όπως είναι περιοχές που θέλουμε να κάνουμε έντονη ανάπλαση μέσω των βλαστοκυττάρων του λίπους. Γιατρέ, ακούω συνεχώς για το BBL. Θέλουμε να μας δώσετε κάποιες πληροφορίες. Είναι αυτό που σας είπα πριν από λίγο, η ανόρθωση των γλουτών με λιπομεταφορά και η αύξηση των γλουτών με λιπομεταφορά. Είναι βραζιλιάνικη τεχνική, μας έχει έρθει από τη Βραζιλία και έχει κατακλείσει όλο τον κόσμο. Πολύ δημοφιλής μέθοδος. Ουσιαστικά είναι η μεταφορά του λίπους στους γλουτούς. BBL τα αρχικά είναι Brazilian Butt Lift, και με αυτόν τον τρόπο και αυξάνουμε τον όγκο στο γλουτό και πετυχαίνουμε και ανόρθωση γλουτού. Τοποθετούμε το λίπος σε συγκεκριμένη περιοχή στο γλουτό, με αποτέλεσμα να μπορέσουμε να πετύχουμε και τα δύο. Αυτό είναι μια πολύ ευρέως διαδεδομένη μέθοδο και στο εξωτερικό και στην Ελλάδα, και το κυριότερο πράγμα είναι ότι κάνουμε αυτό που λέμε λιπογλυπτική. Δηλαδή μπορούμε να πάρουμε λίπος από το ψωμάκι, να πάρουμε λίγο λίπος από το banana roll που λέμε, την περιοχή ακριβώς κάτω από το γλουτό, να το τοποθετήσουμε αυτό το λίπος στο άνω μέρος του γλουτού, με αποτέλεσμα να κάνουμε σμίλευση ολόκληρου του κάτω κορμού. Αντιλαμβάνομαι πως η λιπομεταφορά δίνει εντυπωσιακά αποτελέσματα. Είναι όμως και μόνιμα, κύριε Ζάγκο? Συνήθως ένα μέρος αυτού του λίπους που μεταφέρουμε μέσα στο πρώτο εξάμηνο απορροφάται. Περίπου το 30 με 40% βάσει διεθνούς βιβλιογραφίας απορροφάται από τον ίδιο τον οργανισμό. Αυτό έχει να κάνει με το τι μέθοδο επεξεργασίας έχει επιλέξει ο γιατρός να κάνει και πόσο καλό είναι το επίπεδο των βλαστικών λιποκυττάρων τα οποία μεταφέρει. Γι' αυτό το λόγο, επειδή θα χάσουμε κάποιο όγκο στους πρώτους μήνες μετά τη λιπομεταφορά, επιλέγουμε πάντα σε συνεννόηση με τον ασθενή να κάνουμε ένα overcorrection που λέμε, μια υπερδιόρθωση, να δώσουμε λίγο το κάτι παραπάνω, ούτως ώστε χάνοντας αυτό το 30% να έχουμε ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Οπότε, αν περάσει το πρώτο εξάμηνο και απορροφηθεί αυτό το 30% του λίπους που λέμε ότι απορροφάται, στη συνέχεια έχουμε ένα αποτέλεσμα πάρα πολύ εντυπωσιακό, που μπορεί να αγγίξει ακόμα και τη μονιμότητα.